τα τελευταία χρόνια. Σήμερα βρισκόμαστε στην πηγή Καρακαντά στην Πεντέλη, όπου η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα αποφάσισε να συμβάλλει στην αναδάσωση της περιοχής με την υποστήριξη της σύμπραξης και σε συνεργασία πάντοτε με το αρμόδιο Υπουργείο και τη Γενική Διεύθυνση Δασών. Φυτεύουμε 700 δέντρα σε μια περιοχή που έχει καεί 2 φορές και προσπαθούμε κι εμείς να βάλουμε το μικρό μας λιθαράκι στην αναγέννηση της περιοχής.